λόγο έχει ο κύριος Μιχαλάκης. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Καταρχήν θα ήθελα να υπενθυμίσω ότι το νομοσχέδιο που συζητάμε προβλέπει εταιρεία συστήματος αμοιβών νοσοκομείων, ανώνυμη εταιρεία, και όχι εταιρεία κοστολόγησης στον τομέα της υγείας. Αυτό βέβαια ήταν το προπέτασμα, ήταν το κάλυμα, γιατί το παρόν νομοσχέδιο δεν είναι ούτε ανώδυνο, ούτε ουδέτερο, ούτε ασήμαντο, έτσι πως θέλησανε οι εισηγητές της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ να μας το περάσουν. Πρώτα και κύρια, έχει σαφή ιδεολογικό προσανατολισμό, πολιτικούς στόχους και εξυπηρετεί συγκεκριμένα οικονομικά συμφέροντα. Όλα τα άλλα έπονται. Το νομοσχέδιο αυτό ουσιαστικά στοχεύει στη συρρίκνωση του κοινωνικού κράτους, στοχεύει στην αναδιανομή των δημοσιονομικών πόρων για την υγεία προς τα μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα που δραστηριοποιούνται στον χώρο της υγείας και καραδοκούν, ενώ το Υπουργείο Υγείας αφήνεται απλώς σε ένα ρόλο επόπτη, σε ένα ρόλο θεατή. Σήμερα θα δημιουργηθεί μια ανώνυμη εταιρεία με πρόσχημα την ανάγκη να κοστολογήσει τις δαπάνες στη δευτεροβάθμια φροντίδα υγείας, υπερασπιζόμενη υποτίθεται το δημόσιο συμφέρον. Ωστόσο, αυτή η εταιρεία θα έχει στα χέρια της και πολιτική και οικονομική εξουσία. Είναι σαφές ότι ο σκοπός της είναι άλλος. Τρεις είναι οι κύριοι στόχοι. Πρώτος, όπως το νομοσχέδιο αναφέρει, αυτή η ανώνυμη εταιρεία θα διαχειρίζεται δίκαια άραγε τους δημοσιονομικούς πόρους προς τα δημόσια νοσοκομεία και τις ιδιωτικές κλινικές. Προτίθεται δηλαδή να αποκαταστήσει την αδικία που γινόταν μέχρι τώρα από την κατανομή των χρημάτων του ΕΣΥ εις βάρος των ιδιωτικών συμφερόντων στον χώρο της υγείας. Κατά αυτόν τον τρόπο τώρα και τα ιδιωτικά συμφέροντα αντιμετωπίζονται ισότιμα, όπως είπα και προηγουμένως. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε μια μεγάλη αναδιανομή των δημοσιονομικών πόρων υπέρ των ολίγων. Αν λάβουμε υπόψη μας ότι οι δαπάνες των νοσοκομείων του ΕΣΥ το 2010 ήταν 2 δις 613 εκατομμύρια, το 11 2 δις 445 εκατομμύρια, το 12 2 δις 030 εκατομμύρια για υλικά, φάρμακα και υπηρεσίες, είναι σαφές ότι είχαμε μια μεγάλη συρρίκνωση και έχουμε των δαπανών για τη δημόσια δευτεροβάθμια υγεία, πόσο μάλλον τώρα που την πίτα θα τη μοιράζεται και ο ιδιωτικός τομέας που δραστηριοποιείται στον χώρο της δευτεροβάθμιας φροντίδας υγείας. Δεύτερο στόχος, η πολιτική της ανώνυμης εταιρείας θα ευνοήσει τον ανταγωνισμό δήθεν για την καλύτερη παροχή υπηρεσιών υγείας. Και μόνο η λέξη ανταγωνισμός και όχι συναγωνισμός ή άμυλα, λέξη φορτισμένη με αρνητική σημασία, λέξη επιθετική, ωστόσο λέξη αγαπημένη του νεοφιλελεύθερου καπιταλισμού, για τίποτε καλό δεν προειδιάζει, παρά μόνο αποκαλύπτει ότι η υγεία πάβει να είναι κοινωνικό αγαθό και γίνεται εμπόρευμα. Ο ανταγωνισμός τον οποίο προτάσσεται ως ζητούμενο θα δημιουργήσει μια πραγματική κόλαση στον χώρο της υγείας. Πέρα από τον υπάρχοντα ανταγωνισμό στις ιδιωτικές δομές, μεταξύ δηλαδή των μεγάλων επιχειρηματικών κύκλων και των μικρών ιδιωτικών κλινικών, θα προκληθεί ένας ανελαίητος ανταγωνισμός και στον δημόσιο τομέα, μεταξύ κλινικών και νοσοκομείων, αλλά και μεταξύ των δημόσιων νοσοκομείων που θα έχουν απομείνει και των μεγάλων ιδιωτικών κλινικών. Επακόλουθο το παραπάνω θα είναι και το κλείσιμο δημόσιων νοσοκομείων και βεβαίως και μικρών ιδιωτικών κλινικών. Σε αυτό το σημείο έχει ενδιαφέρον να δούμε σε τι κατάσταση βρίσκονται τα δημόσια νοσοκομεία. Υποστελεχωμένα και με μεγάλες ελλείψεις στα υλικά. Σύμφωνα με τα στοιχεία της ΟΕΝΓΕ, 6.000 γιατροί λείπουν από τα νοσοκομεία μας και πάνω από 20.000 νοσηλευτικό προσωπικό. Ήδη 3.000 γιατροί
έχουν συνταξιοδοτηθεί τα τελευταία 3 χρόνια, χωρίς να προσληφθεί κανείς μόνιμος γιατρός, παρά μόνο επικουρικοί με βάση το γνωστό αποτυχημένο μοντέλο του επικουρικού γιατρού, και παρά τις εξαγγελίες του Υπουργού ότι θα προσληφθούν 900 γιατροί σε μόνιμες θέσεις, οι οποίοι βέβαια δεν αρκούν με τίποτα να καλύψουν τις ανάγκες που υπάρχουν στον χώρο της υγείας. Πάντα θύμα θα είναι ο ασθενής, ο οποίος θα ψάχνει ποιος ουσιαστικά χρηματοδοτείται από την ανώνυμη εταιρεία, η οποία θα παρέχει ένα ελάχιστο πακέτο χρημάτων και το υπόλοιπο θα το βάζει από την τσέπη του. Ο δρόμος για τις μεγάλες ιδιωτικές ασφάλειες ανοίγει διάπλατα, και αυτό είναι το επόμενο βήμα που θα ολοκληρώσει τις καταστροφικές σας πολιτικές. Τρίτο, όλη αυτή τη διαχείριση και την πολιτική στον χώρο της υγείας θα τη χαράζει αυτή η ανώνυμη εταιρεία. Όπως είπαμε, και το Υπουργείο θα έχει απλώς τον ρόλο του επόπτη. Το κράτος λοιπόν αποσύρεται από το σχεδιασμό και την υλοποίηση αυτού του μοναδικού κοινωνικού αγαθού που λέγεται υγεία. Θέλετε να αφήσετε στην ουσία τον κόσμο να πεθάνει για να εξυπηρετηθούν τα ιδιωτικά και μόνο συμφέροντα. Τέλος, λίγα λόγια όσον αφορά για το υγειονομικό μοντέλο που θα εφαρμόσουμε, υποτίθεται. Έγινε μακροσκελής αναφορά και συζήτηση στα διάφορα μοντέλα, το γερμανικό, το αυστραλιανό, το καναδέζικο κλπ. Καλό είναι να γίνονται τέτοιες αναφορές και συζητήσεις και να ανταλλάσσουμε τις απόψεις μας. Όμως το να λέμε ότι θα εφαρμόσουμε το τάδε ή το δίνα μοντέλο στη χώρα μας, που βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε ανθρωπιστική και υγειονομική κρίση, μπορεί να χαρακτηριστεί τουλάχιστον παράλογο για να αποφευθεί η οργή και το γέλιο. Για να σοβαρευτούμε, εμείς χρειαζόμαστε ένα καινούριο σχεδιασμό υγείας στο σύνολό της, που να ανταποκρίνεται σε πρώτη φάση στις τραγικές κοινωνικές και οικονομικές συνθήκες που με ευθύνη σας δημιουργήθηκαν στη χώρα. Χρειαζόμαστε μια άλλη φιλοσοφία που να βασίζεται στη δημόσια και δωρεάν φροντίδα υγείας από τη μια μεριά και την ποιοτικά αναβαθμισμένη και υψηλού επίπεδου υγεία από την άλλη. Και με μότο, τελειώνω μια φράση, με μότο την επιστημονική αρχή ότι δεν εξετάζουμε την αρρώστια αλλά τον άρρωστο. Ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστούμε, κύριε συνάδελφε. Το λόγο έχει συνάδελφος ο κύριος Σοφουνάκης.